Λοιπόν, τώρα που πέρασαν οι ζέστες, ήρθε η ώρα να λύσουμε τη μηχανή. Έτσι, εντάξει, πήγε Αύγουστος, αλλά έκανε καύσωνες. Θα χρησιμοποιήσω μόνο αυτό εδώ προς το παρόν. Και αντισκοριακό θα χρειαστώ. Ναι. Αυτή την εργαλειοθήκη την έχουμε ξαναδεί. Έχω δικά μου εργαλεία, αλλά είναι καινούρια και για τέτοιες βλακίες δεν αξίζει να τα χρησιμοποιήσω. Δεν χρειάζεται να το δείξω σε κάμερα, απλώς θα εξηγήσω ότι θα ξεβιδώσω αυτό να δω τι είχε από μέσα. Από Βέσπα δεν έχω ιδέα. Αυτό εδώ θέλει ξεβίδωμα. Εντάξει, αυτό για να φύγει με εδώ η μανιβέλα. Και μετά θα βγάλω εδώ το κυβότιο. Αυτό δεν κάνω λάθος, είναι το κυβότιο. Είναι αυτόματο κυβότιο που έχουν τα βεσπάκια. Δεν ξέρω αν έχει κάποιο άλλο όχημα τέτοιο κυβότιο. Και ναι, εντωμεταξύ έχει μόνο μία ανάρτηση βλέπω. Δεν ξέρω αν αυτό είναι φυσιολογική. Ναι, πάμε να τα λύσω εκτός κάμερας και θα τα πάρω αλλού για να τα εξετάσουμε. Εάν βγαίνουν. Έτσι δηλαδή θέλω, άμα μπορώ να βγάλω όλο το κυβότιο, θα το πάρω όλο το κυβότιο και θα πάμε αλλού να το περιεργαστούμε. Λοιπόν, αντισκοριακό δεν έχω γιατί το έχω αφήσει στη δουλειά, αλλά ευτυχώς ξεβίδωσαν. Πρωτού άνοιξω όμως το καπάκι, ας τα πιάσουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή για τους μηχανολόγους που είναι νέοι. Έτσι, έχω σκοπό να κάνω και ένα βιντεάκι, όποτε προλάβω, για το τι πρέπει και καλά να γουστάρεις, αν πιστεύεις ότι το έχεις με τη μηχανολογία, τι πρέπει να κοιτάξεις τον εαυτό σου. Κάτι τέτοια. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε μια εργαλειοθήκη και τα εργαλεία μας είναι τα καρυδάκια. Τα καρυδάκια είναι όλα αυτά εδώ. Όπως καταλαβαίνετε είναι για, πώς το λένε, για εξαγωνικά κεφάλια στα σπυρώματα, κάτι τέτοια δηλαδή. Λοιπόν, εδώ είναι η καστάνια, χρησιμοποιούμε τη ροπή, το νόμο της ροπής, ο οποίος είναι ότι όσο μεγαλύτερη είναι η απόσταση από το κέντρο, τόσο μεγαλύτερη είναι και η δύναμη. Μαθηματικό τύπο δεν θυμάμαι τώρα. Και έχουμε τα διάφορες μύτες που πάνε και κολλάνε πάνω στην κεφαλή της. Να το συνδέετε από κάτω. Εδώ πάνω έχουμε άλλο είδους καρυδάκια. Εδώ έψαξα, δεν είναι μπουζόκλειδο κανένα από αυτά να το αναγράφει. Τώρα είναι κανένα, δεν θυμάμαι τις διαστάσεις του μπουζιού. Αυτό παίζει να είναι μπουζόκλειδο. Αυτό παίζει να είναι. Εδώ είναι ένας αντάπτορας από την αγγλική λέξη adapt, που σημαίνει εφαρμόζω. Ουσιαστικά αυτό όταν είναι μια βίδα σε δύσκολο μέρος, σε γωνιακό μέρος, καταλαβαίνετε, φαίνεται, δεν μπορώ να το περιγράψω με λόγια. Χρησιμοποιείς αυτό εδώ και έχεις πρόσβαση. Και αυτό εδώ είναι... Ανάποδα το βάλα. Έλα. Και αυτό εδώ είναι περίπου κάτι τέτοιο. Δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ αυτό. Τώρα, ναι. Αυτό εδώ είναι προέκταση είναι όταν κάτι είναι δύσκολα προσβάσιμο, βάζεις προέκταση. Και εδώ είναι οι διάφορες μύτες που θα τις εξηγήσουμε. Ναι, και εδώ τα ίδια με πάνω είναι και κάτω, γιατί έχει και μικρό εδώ. Εδώ υπάρχουν διάφορα κατσαβίδια, μύτες δηλαδή, δεν είναι κατσαβίδια τα ίδια, τα οποία, εντάξει μην τα βλέπετε τα νούμερα, εδώ είναι μπερδεμένα, τα οποία μας βοηθάνε να ξεβιδώσουμε ή να βιδώσουμε μια συγκεκριμένη βίδα. Τα οποία τα παίρνουμε με τις κεφαλές τους που έχουν οι βίδες. Πιο γνωστή από όλους είναι η σταυρόβιδα, η οποία χρειάζεται μύτη σταυροκατσάβιδου. Να την, μισό λεπτό. Έλα. Μύτη σταυροκατσάβιδου. Το βλέπετε και από το πλάι. Μετά έχουμε τις ίσχυες μύτες, οι οποίες όποιος έχει ξεβιδώσει γνωρίζεις ότι πρέπει να βρίσεις για να μπει μέσα να παραμείνει μέσα το κατσαβίδι. Εδώ έχουμε
Για κάτσε μισό λεπτό να δω. Ναι. Εδώ έχουμε ένα άλλο τύπος βίδα, το οποίο, να πω την αλήθεια, χρησιμοποιώ σταυρόμητες για να μπουν. Εντάξει, δεν έχουν τόσο μεγάλη διαφορά. Έχουμε, γι' αυτό εδώ μιλάω, έχουμε την αστερική, άμα κάνει focus, την οποία είναι πολύ γνωστή σαν Torx. Να πως είναι από πάνω. Και έχουμε και τις εξάγωνες. Ναι, και είναι και... όχι, αυτή εδώ είναι η Torx. Για μισό λεπτό. Και αυτή η Torx τη θεωρείς, είναι πιο μικρές. Εδώ τη διαφορά τους, μία μην κάνω μιλάω βλακίες. Όχι, Torx είναι. Απλώς είναι διαφορετικές, γιατί αυτές εδώ έχουν ένα κενό. Δεν ξέρω ποιες βίδες παίρνουν. Αλλά συνήθως έχουμε σταυρό βίδα ή πολύ συνηθισμένη στα ηλεκτρολογικά ή με ίσιο μέρος. Δεν ξέρω γιατί οι ηλεκτρολόγοι είναι έτσι. Και πιο συνηθισμένα είναι οι εξάγωνες γενικά, όπου θα βρούμε είναι εξάγωνα τέτοια, θέλουν κλειδί. Ναι. Τώρα λοιπόν για να δούμε, να ανοίξουμε το καπάκι. Και έχουμε εδώ, να πω την αλήθεια, δεν έχω ιδέα, αλλά δεν ξέρω αν το βλέπετε εσείς. Έχει μέσα ένα ρουλεμάν. Καλύτερα να βάλω φακό. Ναι, δεν φαίνεται στην κάμερα. Είναι κάτι σαν ρουλεμάν. Θα το δούμε στην πορεία τι είναι. Τώρα, αυτό που κάνουμε. Παίρνουμε τις βίδες. Οι βίδες είναι διάφορα είδη. Εδώ είναι στρογγυλή. Αν και θα μάθετε ορολογία στα λύκεια. Έλα ρε γαμό, το κάνει το focus. Για εδώ μαλάκα. Διάφορη ορολογία θα μάθετε στα λύκεια. Εμείς στη λαϊκή τα λέμε ψωμάκια αυτά. Έτσι. Παρ' όλα αυτά, κοίτα εδώ, έχουν ακόμα λίγο λάδι στο σπήρωμά τους. Τώρα δεν θα πιάσω κουβέντα για τα σπυρώματα, γιατί είναι μεγάλη κουβέντα. Παρ' όλα αυτά, μου έκανε εντύπωση που χωρίς αντισκοριακό έφυγαν. Έχουμε τώρα εδώ να βγάλουμε. Μην πεις ότι έχει... Να, για παράδειγμα, έχει εδώ μέσα... Δεν φαίνεται, έχει ίσα ίσα εκεί μία τρύπα για να μπει βίδα. Η βίδα μπαίνει από εδώ. Με κάποιον αντάπτορα θα έπρεπε να το φτιάξεις. Πολλοί κατασκευαστές είναι μαλάκες. Πολλοί από εμάς τους μηχανικούς θέλουμε να πιάσουμε τους σχεδιαστές και να τους χαστουκίζουμε με αυτά που μας βάζουν. Βάζουν τις βίδες όπου... Δεν ξέρω κι εγώ πώς να το περιγράψω. Είναι στα πιο απίθανα σημεία. Και δεν είναι μόνο οι βίδες, είναι και πράγματα που παθαίνουν εύκολα βλάβη και για να τα λύσεις σου βγαίνει Παναγία. Πρέπει να λύσεις το μισό εξάρτημα για να φτάσεις σε αυτό το εξαρτηματάκι το μικρό που κάνει όλη τη ζημιά. Τέλος πάντων, πάμε να βγάλουμε αυτό το καπάκι να δούμε τι έχει από μέσα. Να μιλήσουμε τώρα για ένα blooper. Εδώ προσπάθησα να την ξεβιδώσω τη βίδα, αλλά όπως βλέπετε είναι πολύ μικρή η τρύπα και δεν μπορεί να μπει ούτε με προέκταση, γιατί νόμιζα ότι το πρόβλημα είναι στο μυτάκι, αλλά τελικά είναι συνολικά. Και αποφάσισα να βγάλω λίγο πιο έξω το μυτάκι. Και κάπου έπεσε τώρα το μυτάκι και άντε να το βρεις. Αυτά τραβάμε εμείς. Άντε να βρεις τώρα πού έπεσε το μυτάκι. Δεν κατάφερα να το βρω, αλλά έφερα ένα άλλο κατσαβίδι. Μόνο αυτή με δυσκόλεψε, αλήθεια είναι, και με λίγο ζούλιγμα έφυγε. Πού βρίσκεις τώρα? Εσύ εδώ θες ξεβίδωμα, τι. Άτσα. Λοιπόν, Λοιπόν, εδώ μπορεί να μην καταλαβαίνετε τι είναι αυτό. Όταν δείξω όμως τι κρατάω, πιθανόν να το καταλάβετε. Έφυγε μία βίδα. Έφυγαν όλες οι βίδες. Λοιπόν, για όσους δεν ξέρουν τι είναι αυτό. Αυτό είναι φίλτρο αέρα. Πώς το αναγνωρίζουμε? Μισό λεπτό να μαζέψω τις βίδες που είναι τριγύρω.
Φύγαν όλες. Άντε να τις βρεις. Λοιπόν, το φίλτρο αέρα ξεχωρίζει από το φίλτρο μέσα του. Αυτό είναι το κουτί και αυτό είναι το φίλτρο αέρα. Το βγάλα και δεν το δείχνω στην κάμερα. Είναι πολύ λεπτό, στα αμάξια είναι πιο χοντρό. Τα μηχανάκια, τα παπάκια δεν έχουν φίλτρο αέρα. Φιλτροκούτι έχουν, απλώς δεν είναι τόσο μεγάλο και συνήθως βάζουν φίλτρο χωάνι. Πώς διάλογο μπαίνει τώρα? Έτσι μπαίνει. Κάπως έτσι μπαίνει. Δεν πειράζει, δεν είναι της παρούσης. Της παρούσης είναι να βρούμε τα βιδάκια που σιγά. Άμα την ξαναδέσω, όποτε την ξαναδέσω, θα χρησιμοποιήσω καινούρια, αλλά κοίτα εδώ. Αυτή εδώ μου κόπηκε. Να τη δείξω. Έτσι, παιδιά, κόβεται μία βίδα. Έτσι είναι η κομμένη βίδα. Λείπει ένα κομμάτι. Α, όχι. Κομμένες είναι από μόνες τους. Νόμιζα ότι μου κόπηκε. Κάπως έτσι όμως δείχνει όταν σου κόπηκε μια βίδα. Και τι κάνεις όταν σου κόβεται μια βίδα που μηχανολογικά. Άντε, κάνε focus γάμο το. Χέστο. Που μηχανολογικά λέμε μου κλωτσίσε η βίδα. Αν ακούσεις ποτέ κανέναν να σου πειράζει κάτι στο μηχανάκι ή γενικά και να σου πει σου κλωτσίσε η βίδα, αντέχες τον. Είναι μεγάλη ζημιά. Κυρίως άμα σου αλλάζει τα λάδια. Άμα σου αλλάζει τα λάδια και σου πει σου κλωτσίσε η βίδα, η τάπα του λαδιού, εκεί χρειάζεσαι καινούριο, ή αλλάζεις ελαιολεκάνη ή πας και στην κλείνουνε, στην κολλάνε και σου ανοίγουν καινούρια τρύπα. Νομίζω ότι είναι καλύτερο να πάρεις ελαιολεκάνη, αλλά δεν γνωρίζω. Έτσι, μισό λεπτό να ρίξω μια ματιά. Λοιπόν, και αυτές οι βίδες χάθηκαν, κάπου είναι. Όσο λύνουμε θα βλέπετε να πέφτουν βίδες. Πολύ γνωστό για τους μηχανικούς. Επίσης, σε όποιο νέο μαθητή είναι, να σου πω κάτι. Θα λύσεις για πρώτη σου φορά και όταν τα ξαναδέσεις θα σου έχουν περισσέψει μια χούφτα βίδες. Κανένας μας δεν ξέρει που μπαίνουν. Είναι πολύ γνωστό. Βγαίνει αυτό? Όχι. Δεν βγαίνει. Λοιπόν, βγάζω, κάνε focus εδώ, μπράβο. Βγάζω αυτό εδώ, είναι μόνο αυτή η βίδα. Και ξεκινάμε να λύνουμε μία-μία εδώ τις βίδες. Δεν γνωρίζω τι είναι, αλλά λογικά είναι αλυσίδα. Η μάντα έχουν καταρχάς. Δεν έχουν αλυσίδα οι βέσπες, έχουν η μάντα και θα δείτε πώς λειτουργεί. Και εντωμεταξύ είναι και το τεπόζιτο από κάτω. Πάμε λοιπόν να λύσουμε αυτό, να το βγάλω και θα ενημερώσω όταν βγάλω και αυτά. Δεκαράκια είναι αν δεν κάνω λάθος, πάω να πιάσω κλειδιά, δηλαδή εδώ. Ένα tip για όλους, είτε είσαι μηχανικός, είτε όχι, είτε είσαι καινούριος ή παλιός. Όταν είναι σφιγμένη η βίδα και δεν βγαίνει, μην το ζορίζεις με καστάνια. Η καστάνια έχει ένα μηχανισμό εδώ που το επιτρέπει να κάνει αυτή την κίνηση. Πολύ απλός μηχανολογικός μηχανισμός. Όλοι ξέρουμε πώς λειτουργεί. Αν όχι, είναι ένα δοντάκι εδώ και είναι εδώ ένα γραναζάκι και μπορεί να πηδήσει δόντια αν γυρνάει από τη λάθος πλευρά. Αν όχι, θα κολλήσει πάνω και θα μεταφέρει την κίνηση. Γι' αυτό το λόγο, αν το πιέσουμε πολύ, μπορούν τα δόντια να πάθουν φθορά ή ακόμα και να σπάσουν. Γι' αυτό δεν χρησιμοποιούμε καστάνια και παίρνουμε ένα κλειδί το οποίο είναι σχεδιασμένο χωρίς κανένα μηχανισμό, καθαρό σκελετός, για να το πάρουμε και να το λύσουμε. Τώρα με το ένα χέρι δεν μπορώ, αλλά το πιάσατε. Λοιπόν, θυμάστε πριν που σας είπα ότι δεν γνωρίζω πού χρησιμοποιούνται αυτά? Τώρα κατάλαβα, στο περίπου. Αν είναι σωστή χρήση τους δεν ξέρω, θα τα χρησιμοποιήσουμε διαφορετικά. Όταν η βίδα είναι τόσο συχτή που ούτε ένα κλειδί μπορεί να τη βγάλει, κάνουμε το εξής. Και αυτή τη στιγμή δεν έχω και σφυρί μαζί μου για να το κοπανίσω. Γνωρίζετε, όλοι στα αμάξια μας το έχουμε, υπάρχει ένας σταυρός. Είναι ένα εργαλείο που είναι σαν χ και τα χρησιμοποιούμε αυτά στα λάστιχα να τα αλλάξουμε. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να κρατήσουμε σταθερά και να βάλουμε πιο μεγάλη δύναμη από τα αριστερά και από τα δεξιά και να μπορέσουμε να βγάλουμε το τέτοιο, τη βίδα. Παίρνουμε λοιπόν το κταράκι. Μισό λεπτό. Παίρνουμε και ένα τέτοιο.
αν η χρήση μου είναι σωστή. Μισό λεπτό να το τοποθετήσω και θα ξαναδείξω την κάμερα. Άντε ρε. Μισό, γιατί είναι... Να το. Ωραία, το βάζουμε έτσι. Και θεωρητικά, αν το πιάσω... Άντε μπες. Μπήκε. Δεν ξέρω γιατί είναι τόσο σταθερό. Εδώ έχει δύο τέτοια που πιάνονται. Θεωρητικά θα πρέπει να το πιάσουμε κάπως έτσι με τα δύο χέρια και να το σπρώχνουμε. Να το γυρνάμε. Τώρα εδώ δεν ξέρω αν κολλάει κάτι άλλο έξτρα, αλλά θα προσπαθήσω έτσι και αν είναι η σωστή αυτή η χρήση του, καλώς. Αλλιώς θα πρέπει να σταματήσω σήμερα, να πάω να πάρω το αντισκοριακό και το σφυρί θεωρητικά και θα δούμε. Αν δεν ξεκβιδώνει αυτή, μπορεί να προσπαθήσω τις άλλες και θα δούμε. Κάτι άλλο, προσπαθήστε, αυτό πάει και κυρίως και για τους μη μηχανικούς, γιατί οι μηχανικοί πιθανόν το γνωρίζουν αυτό, όταν λύνετε και όταν δένετε, αλλά κυρίως όταν λύνετε σκουριασμένα, μην χρησιμοποιείτε ηλεκτρικά ή αέρος εργαλεία. Αν και πολλές φορές το αερόκλειδο χρειάζεται, απλώς επειδή είναι πολύ ισχυρά, πολλές φορές κόβονται οι βίδες και εδώ πραγματικά αυτή εδώ που με δυσκόλεψε, η βίδα κόπηκε. Αλλά όλες οι άλλες βγήκανε μια χαρά. Και αυτό εδώ έβγαλα τη βίδα αυτού, αλλά αυτό εδώ χρειάζεται εξολκεία, τον οποίο έχω φτιάξει έναν στα Λύκεια. Εγώ τον έχω φτιάξει, ήταν άσκηση. Όπως καταλαβαίνετε είναι άχρηστος. Αλλά ναι. Επίσης θέλω να πω για πριν που είπα ότι θέλω να κάνω ένα βιντεάκι για όσοι πιστεύουν ότι το έχω με τη μηχανολογία. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι είναι ακριβές. Έτσι, γιατί εγώ πριν γίνω μηχανικός οχημάτων δεν ήξερα καν τι είναι το πιστόνι. Έτσι, τα άμαθα όλα στο Λύκειο. Πήγα εκεί, δεν ήξερα τι είναι το πιστόνι. Δεν ήξερα καν πώς λειτουργεί μια βενζινομηχανή. Και άνθρωποι που δεν είναι μηχανικοί ξέρουν τι είναι το ρεκτιφιέ. Και πήγα εκεί μέσα και βγήκα ο κορυφαίος της τάξης μου. Δεν είναι ανάγκη να ξέρεις κάτι από πριν. Και ακόμα και να βγεις και πτυχιούχος που είμαι τώρα, υπάρχουν πολλά που δεν ξέρω. Αυτό εδώ δεν βγαίνει. Αυτό θα με παιδέψει για να βγει. Αλλά εντάξει, δεν ξέρω αν μπορώ να το βγάλω. Τι είναι ρε, έχει κανένα? Είναι και αυτά. Για εδώ. Είναι και αυτά εδώ. Έχει πουθενά αλλού. Τούτο εδώ δεν ξέρω τι είναι. Είναι και εδώ. Ανάρτηση. Δεν έχω το συμπιεστικό αναρτήσεων. Φυσικά μην το έχω, τι είμαι συνεργείο. Θα δείτε την ανάρτηση να πηγαίνει πιου. Θα φτάσει στην Πάρο η ανάρτηση, έτσι. Αν και είναι σκουριασμένη, οπότε μπορεί να μείνει κοκαλωμένη. Ναι. Είναι και αυτή εδώ η βίδα. Κάτσε βρε μαλάκα, το καπάκι που θέλω να βγάλω. Δεν θέλω είναι εδώ. Τώρα από εδώ δεν είναι κάπου αλλού, Θέλει και ένα καλεμάκι. Αυτή η σκουριά έχει κολλήσει. Με ένα καλέμι πρέπει να το βαρέσω, το οποίο δεν το έχω. Το βαρέσω με κατσαβίδι. Αλλιώς δεν σηκώνεται. Είναι κόκαλο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι υπάρχει από κάτω. Το κυβότιο. Θα σας εξηγήσω αμέσως πώς λειτουργεί. Πρωτού όμως να σας δείξω τον εκκινητή. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε πώς ξεκινάει μια μηχανή, για όσους δεν ξέρουν. Λοιπόν, εδώ είναι το κυβότιο ταχυτήτων. Εδώ, πάνω αυτό το γρανάζι είναι το βολάν. Αν δεν κάνω λάθος, αυτό είναι το βολάν. Σιγά σιγά. Όταν ξεκινάει η μηχανή, εδώ από πίσω είναι πολύ γνωστό το Kickstarter. Αυτό εδώ δηλαδή. Που το κλωτσάς, ανοίγεις, το κλωτσάς και παίρνει μπρος η μηχανή. Πώς παίρνει? Κοίτα εδώ, άμα το ζουλήξω, λίγο δύσκολο είναι να το κάνω μόνος μου. Άμα το πατήσω, μπορείτε να φανταστείτε
Θα πρέπει να στήσω το τρίποδο. Όπα, αυτό δεν έφυγε. Αυτό εδώ δεν ξέρω πώς το λένε. Ωραίο γραναζάκι όμως. Έχει και την ασφάλειά του. Αν το πατήσω θα δείτε, να το. Στέλνει στροφές σε αυτό εδώ το γρανάζι. Το οποίο αυτό εδώ γυρίζει τον κύλινδρο, όπως βλέπετε, δεν μπορεί γυρίζει. Και εδώ, όπως βλέπετε, έχουμε έναν ημάντα. Στα αμάξια και στα μηχανάκια τα τέτοια είναι γρανάζια, κανονικά. Είναι ημιαυτόματα. Το τι είναι θα σας τα εξηγήσω. Αυτό εδώ είναι αυτόματο. Τι σημαίνει αυτόματο, ημιαυτόματο και χειροκίνητο? Όχι, αυτό δεν είναι αυτόματο, γιατί έχει συμπλέκτη. Εκεί μπερδεύτηκα, θα πρέπει να το τσεκάρω, μπορεί να πω στο edit αν είμαι σωστός. Λοιπόν, στο κυβότιο ταχυτήτων είναι συμπλέκτη ή φρένα είναι αυτά? Αφού είναι βεσπάκι δεν έχει συμπλέκτη. Σωστά? Δεν γνωρίζω από βέσπες, πείτε μου στα σχόλια. Λοιπόν, όμως εγώ πώς το βλέπω? Είναι αυτόματο. Τι σημαίνει αυτό? Εδώ αυτό το γρανάζι είναι ενωμένο στο κινητήρα. Ο κινητήρας γυρνάει πολύ γρήγορα. Εάν δίναμε τις στροφές του κινητήρα, οι οποίες είναι στο ρελαντί είναι περίπου 1500 στροφές, αν δεν κάνω λάθος, αν πήγαιναν κάθε δευτερόλεπτο, όχι κάθε λεπτό, δεν είναι RPS, είναι RPM, 1500 στροφές έκανε αυτή εδώ η ρόδα και ο κινητήρας θα σβήνε, αλλά αν πούμε ότι ο κινητήρας δεν μπορούσε να σβήσει, δεν θα μπορούσαμε να οδηγήσουμε. Γι' αυτό λοιπόν ο σκοπός μας είναι να μειώσουμε τις ταχύτητες του κινητήρα στον τροχό, αλλά και ταυτόχρονα να έχουμε μια καλή σχέση. Τι είναι η σχέση ταχυτήτων? Όταν οδηγάμε αμάξι, μηχανή, λεωφορείο, οτιδήποτε, θέλουμε δύο πράγματα, είτε ροπή είτε ταχύτητα. Αυτά τα δύο πράγματα είναι αντίθετα. Η ροπή μας βοηθάει, όταν εννοώ αντίθετα, εννοώ ότι δεν μπορείς να έχεις και ροπή και ταχύτητα, ή το ένα θα έχεις και το άλλο. Τα έχεις ταυτόχρονα, αλλά ένα θα υπερισχύει εννοώ. Τι είναι η ροπή? Η ροπή είναι όταν, αυτό πρέπει να το δείξω, θα ψάξω κανένα βιντεάκι να το βάλω στην οθόνη, αλλά θα προσπαθήσω να το περιγράψω με λόγια. Όταν προσπαθούμε να, πολύ απλώς, όσο πιο μικρό είναι ένα γρανάζι σε σχέση με το άλλο του, αν πούμε ότι έχουμε ένα γρανάζι 2, νούμερο 2, μην μπλέκετε με νούμερα, νούμερο 2, αν το ενώσουμε ένα γρανάζι νούμερο 1, τι θα συμβεί? Ο κάθε κύκλος που θα κάνει το νούμερο 2, αυτό που είναι διπλάσιο του μεγέθους του νούμερο 1, θα κάνει, άμα κάνει μια στροφή, θα κάνει το νούμερο 1 2 στροφές. Σε εκείνη την περίπτωση έχουμε ταχύτητα. Αυξάνουμε τις στροφές στο τέτοιο, στη μηχανή. Τώρα, πώς το λένε, άμα έχουμε ένα γρανάζι πάλι 2 και το ενώσουμε με ένα γρανάζι 4, τότε για κάθε μία στροφή που κάνει το γρανάζι 2, το γρανάζι 4 θα κάνει μισή. Το γρανάζι 4 που κάνει μισή έχει ροπή, δηλαδή είναι ισχυρό, και το γρανάζι το 1 που είναι το μισό του 2 θα είναι πιο γρήγορο με τις ίδιες στροφές και τα δύο. Άρα λοιπόν όταν πάμε σε μία ανηφόρα θέλουμε να έχουμε ροπή, θέλουμε να τραβάει που λέμε. Γι' αυτό και όταν βάζουμε πρώτη πάει αργά και έτσι έχουμε υψηλές στροφές. Γι' αυτό λοιπόν κάνει κάποιες στροφές και σιγά σιγά ανεβαίνει η μηχανή πάνω. Άμα βάλουμε λάθος ταχύτητα, τότε ο κινητήρας θα σβήσει, γιατί θα πέσουν οι στροφές και δεν θα μπορέσει να κρατήσει την ανάφλεξη. Εάν θέλουμε να επιταχύνουμε, να τρέξουμε δηλαδή, τότε θα πρέπει να κάνουμε τη σύνδεση μας έτσι ώστε το γρανάζι που έχουμε να είναι μεγαλύτερο, σε αυτό που δίνει κίνηση στο κινητήρα, να είναι μεγαλύτερο σε αυτό που φτάνει στον τροχό, έτσι ώστε να διπλασιάζουμε τις στροφές, άρα να αυξάνεται η ταχύτητα. Εννοείται όταν τρέχουμε για παράδειγμα με 5.000 στροφές,
δεν φτάνουν 10.000 στις στροφές του αυτοκινήτου. Πάλι υπάρχει ένα όριο, δεν φτάνει ακριβώς, γιατί τα γρανάζια είναι πάνω στον άξονα συνδεδεμένα. Όσο πιο μεγάλο χάνει τις στροφές του. Έτσι λοιπόν λειτουργεί και εδώ. Ξεκινάμε έτσι. Όπως βλέπετε έχουμε το κινητήριο γρανάζι και αυτό είναι το κινούμενο. Αυτό δίνει κίνηση, αυτό παίρνει την κίνηση. Τώρα τα ξεκαθαρίσαμε. Το κινητήριο γρανάζι, όπως βλέπετε, είναι πιο μικρό. Βλέπουμε ο ημάντας να είναι πιο μικρός. Και το κινούμενο είναι πιο μεγάλο. Άρα, για κάθε, ας υποθέσουμε ότι η σχέση είναι 1:2. Συγκεκριμένα είναι 2:1. Για κάθε 2 στροφές που κάνει αυτό, δεν είναι 2:1. Απλώς το χρησιμοποιούμε για να το απλοποιήσουμε. Δεν χρειάζεται να κάνουμε μαθηματικές πράξεις για τώρα. Αν αυτό λοιπόν κάνει 2 στροφές, αυτό θα κάνει 1 στροφή. Το βλέπουμε επειδή είναι πιο μεγάλο. Το βλέπουμε καθαρά εδώ. Και αυτό θα έχει μεγαλύτερη ροπή για να ξεκινήσει η μηχανή. Όταν αρχίζει λοιπόν και κυλάει η μηχανή, σιγά σιγά γίνεται το αντίθετο αυτό εδώ. Εδώ ανοίγει ο ημάντας και εδώ ο ημάντας κλείνει. Άρα εδώ έχουμε 1:2. Κάθε 1 στροφή που κάνει αυτός κάνει 2 στροφές αυτό. Άρα έχουμε ταχύτητα στον πίσω τροχό. Θα τα δούμε πώς λειτουργεί μέσα. Καλύτερα να το δείτε σε animation αυτό εδώ που εξήγησα. Τώρα αυτό εδώ παίζει να είναι το Kickstarter. Θα σας δείξω πώς λειτουργεί. Αν πάρουμε αυτό εδώ, αν δεν κάνω λάθος, συνδέεται κάπως έτσι, νομίζω συνδέεται. Δεν είμαι σίγουρος αυτή τη στιγμή, μισό να το δείχνω. Ουσιαστικά τι κάνει? Το κάνει και η μίζα αυτό. Αυτό το γρανάζι έρχεται έξω και συνδέεται με τα δόντια του βολάν. Που το βολάν είναι συνδεδεμένο στον άξονα που πάει στον κινητήρα. Όταν έρχονται μια κλωτσιά, γυρνάμε το γρανάζι, γυρνάει και το βολάν. Γυρνάει και ο κινητήρας. Και αφού γυρνάει ο κινητήρας, θα κάνει τους χρόνους του, που είναι εισαγωγή, συμπίεση, καύση, εκτόνωση. Έχω κάνει και μικρό βιντεάκι short που τα εξηγώ αυτά. Και άμα κάνει καλές αναφλέξεις, θα μπορέσει να κρατήσει τις στροφές του και μετά θα μπορεί να μπει σε αυτό που λέμε ρελαντί. Θα μπορεί να έχει αρκετές στροφές ώστε να παραμένει αναμένος ο κινητήρας. Όταν λοιπόν του βάζουμε εμείς τη μίζα, σπρώχνει ένα ελαττήριο. Αυτό το γρανάζι δεν ξέρω που πάει, θα το ανακαλύψουμε. Σπρώχνει λοιπόν ένα ελαττήριο αυτό το γρανάζι, συνδέεται με τα δόντια του βολάν και γυρνάει. Όταν αφήνουμε τη μίζα, αυτό το γρανάζι πάει πίσω. Γιατί όταν ο κινητήρας πάρει μπρος, θα στέλνει πιο πολλές στροφές στο τέτοιο, στη μίζα πίσω. Ενώ στην αρχή η μίζα στέλνει τις στροφές. Γι' αυτό και δεν κρατάμε πολύ τη μίζα, γιατί θα παίρνει πολλές στροφές και θα την κάψουμε. Όταν κάνουμε Kickstarter, δεν έχω δοκιμάσει ποτέ μου να κάνω Kickstart όταν η μηχανή δουλεύει και πιστεύω αυτό θα είναι βλακεία αν κάποιος το κάνει. Δεν ξέρω τι συμβαίνει και δεν θέλω να δοκιμάσω. Πιθανόν ή να γίνει ζημιά ή να σπάσω το πόδι μου, δηλαδή να κλωτσίσει πίσω η μανιβέλα. Ουσιαστικά συνδέεις, όταν κατεβάζεις τη μανιβέλα συνδέεται, πιθανόν ναι, παίζει όταν κατεβαίνει κάτω η μανιβέλα αυτό να σπρώχνεται μέσα με κάποιο τρόπο. Δεν ξέρω κι εγώ πώς. Και αυτό να σπρώχνεται, μας μπαίνει εδώ. Δεν έχω ιδέα. Και αυτό να σπρώχνει απότομα τον κινητήρα και σιγά σιγά πιθανό να πάρει μπροστά. Όπως και παλιά υπήρχαν στα παλιά μάξια, άμα δείτε στις παλαιομοδίτικες ταινίες, μια μανιβέλα που την κάνανε έτσι. Αυτή κούρδιζε ένα ελαττήριο, μετά αφήνανε μια ασφάλεια και μετά το ελαττήριο εκτονότανε και γύριζε το βολάν. Και έτσι σιγά σιγά έπαιρνε η μηχανή μπροστά. Τώρα αυτό εδώ είναι εδώ. Αυτό πάει εκεί, αυτό έρχεται εδώ, άρα αυτό είναι κάπου εδώ. Κάπου εδώ, μπράβο. Κάπου εδώ. Κάπως έτσι μπαίνει. Λογικά.
Και αυτό είναι το kickstart. Αυτό εδώ πιθανό να είναι μίζα. Ναι, δεν ξέρω που μπαίνει αυτό. Αλλά εντάξει, δεν χρειάζεται. Για μισό. Το kickstarter μπαίνει εδώ. Ναι. Αυτό το γρανάζι έμπαινε εδώ. Εδώ κάπως από κάτω. Εδώ αυτό δεν ξέρω τι είναι. Τώρα πάμε να λύσουμε εδώ. Αν δεν κάνω λάθος έχει πολλά ελαττήρια μέσα. Πάμε να λύσουμε και να τα βγάλουμε και να δούμε τι είναι το καθένα. Άλλο ένα πράγμα για να καταλάβετε τη σχέση ταχυτήτων που ανακάλυψα τυχαία. Κοιτάξτε τη ρόδα σε σχέση με αυτό εδώ την ώρα που κουνιέται. Κοιτάξτε πόσο πιο πολύ κουνιέται το μέσα παρά η ρόδα. Τώρα αυτό δεν ξέρω γιατί το κάνει, το τι έχει από κάτω, γι' αυτό το λύνω. Από τέτοια κυβότια δεν ξέρω. Και παίζει να το δένω, όχι. Πιθανόν να χρειάζεται να σηκώσω τη μηχανή για να τα λύσω αυτά. Γιατί αυτά εδώ κουνιούνται, είναι κινούμενα μέρη. Και ναι. Τώρα αυτό θεωρητικά με μάντας θα πρέπει να ζουλιέται κάπως, ώστε να μπορείτε να κουνιέται το πίσω μέρος. Αλλά δεν το κάνει. Και δεν έχω ιδέα και αν το ξεβιδώνω. Παίζει να το ξεβιδώνω.